Απόγευμα Πέμπτης βρισκόμαστε στο νέο κατάστημα των σούπερ μάρκετ Πίτσιας στην πόλη της Αλεξάνδρειας μαζί με τον ιδιοκτήτη του καταστήματος, τον κύριο Κώστα Πίτσια, ο οποίος σήμερα πραγματοποίησε τα εγγένεια του καταστήματος στην Αλεξάνδρεια και συγκεκριμένα στην Ελευθερίου Βενιζέλου, του νέου καταστήματος, στις εγκαταστάσεις του πρώην σούπερ μάρκετ Εξαρχόπουλος. Καταρχήν, κύριε Πίτσια, καλές δουλειές, καλώς ήρθατε στην Αλεξάνδρεια. Ευχαριστούμε πολύ, καλησπέρα σας. Και επίσημα από σήμερα το κατάστημα ανοιχτό στην Αλεξάνδρεια. Ναι, το 16ο κατάστημα. Έχουμε άλλα 14 καταστήματα στην Πιερία, άλλο ένα έχουμε στη Χαλάστρα και τώρα έχουμε ένα και στην Αλεξάνδρεια. Ναι. Το οποίο λειτουργεί λοιπόν και σήμερα και επίσημα. Κάθε πότε ο κόσμος θα μπορεί να γνωρίζει τις προσφορές του καταστήματος, τις τιμές τις οποίες θα βγάζετε, κατά πόσο μάλλον τη συχνότητά τους εδώ στο νέο σούπερ μάρκετ. Στα καταστήματά μας έχουμε κάθε μέρα προσφορές, έχουμε τριήμερα προσφορών που δίνουμε χαμηλές τιμές στον κόσμο. Έχουμε κάθε 15 ανανεώνουμε ένα καινούριο φυλάδιο και έχουμε και τη Σούπερ Τετάρτη που δίνουμε στον κόσμο κάποιες ειδικές τιμές. Είδαμε ότι πραγματοποιήσατε αρκετές αλλαγές σε σχέση με το κατάστημα Εξαρχόπουλος, το οποίο βρισκόταν παλαιότερα εδώ. Εγώ θα ήθελα να στείλετε ένα μήνυμα στον κόσμο της Αλεξάνδρειας, ο οποίος θα έρθει και θα σας προτιμήσει ψωνίζοντας από το κατάστημά σας. Εμείς ήρθαμε στην Αλεξάνδρεια να φέρουμε πιο πολύ ανταγωνισμό, καλύτερες τιμές. Τίποτα άλλο. Εμείς δεν μένει παρά να σας ευχηθούμε καλές δουλειές, καλή επιτυχία στο νέο σας βήμα στην πόλη της Αλεξάνδρειας και βέβαια να είναι το ίδιο επιτυχημένο με τα υπόλοιπα καταστήματα. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ πολύ.